Καταρχήν να ξεκινήσουμε με το όνομα. Τι σημαίνει Eating the Goober? Super Goober μάλλον ήταν το φιστίκι που έτρωγε ο Super Goofy για να μεταμορφωθεί και να γίνει υπερήρωας. Ξεκίνησε αυτό όταν φτιάχναμε τις τσάντες που γίνανε από ανακυκλωμένα σακάκια. Κάτι παλιό μπορεί να γίνει κάτι μοντέρνο και φρέσκο. Τρώγοντας το μαγικό φιστίκι που ο καθένας έχει μέσα μας, μπορούμε να βγάλουμε το super ήρωα alter ego μας. Αυτό. Είμαστε ο Σταμάτης Γκίνης και η Βίκη Μουδήλου. Είμαστε ζευγάρι και στη ζωή. Κάνουμε 2 δουλειές. Είμαστε οικονομικοί αναλυτές και παράλληλα ασχολούμαστε και με την μόδα. Έχουμε το brand μας, το Eating the Goober και προσπαθούμε να το βγάλουμε πέρα και με τα 2. Πάντα στους καταλόγους γράφουμε και ένα κειμενάκι το τι σημαίνει πέτρα ψαλίδι χαρτί και τι αντιπροσωπεύει αυτό. Θέλουμε να κάνουμε και φωτογράφηση που να σε βάζει στο όλο κλίμα. Δηλαδή αυτή η εικόνα, ναι, είναι πέτρα ψαλίδι χαρτί. Το καλοκαίρι του 2015, το θερμό καλοκαίρι με την κρίση και με όλα αυτά που είχαν συμβεί, επειδή εμείς δουλεύουμε σε μια εταιρεία και οι δύο στην ίδια εταιρεία, ξεκινήσαμε να αγχωνόμαστε και να πρέπει να σκεφτούμε ένα plan B. Δεν υπάρχει εταιρεία, μήπως φύγουμε και οι δυο, μήπως μείνουμε χωρίς δουλειά και λέμε κάτι πρέπει να σκεφτούμε, να κάνουμε. Ξεκινήσαμε πρώτα με την τσάντα, όπου παίρνουμε κοστούμια και τα χρησιμοποιούμε κομμάτια τους πάνω σε τσάντες. Κοστούμια κατεστραμμένα. Ναι. Μπορεί με το μανίκι να είναι χάλια, αλλά μπορεί να έχει μια πολύ ωραία τσέπη. Και μετά μπήκαμε στο ρούχο στα πιο βαθιά νερά. 2 συλλογές κάνουμε χειμώνα, καλοκαίρι και παράλληλα με τις 2 συλλογές μας έχουμε και μία μόνιμη, την οποία τη λέμε 12-month basic, έτσι με μια σουρεαλιστική διάθεση. Λίγο κι εγώ επηρεασμένη από τη ζωγραφική, να προσπαθούμε να αλλάζουμε λίγο τη θέση των πραγμάτων. Δηλαδή, να πάρουμε το γιακά και να τον πάμε στην πλάτη ή να τον πάμε στον ώμο ή ένα μανίκι να το βάλουμε. Αυτό το μανίκι είναι ανάποδα. Δηλαδή, η μανσέτα αυτή είναι πάνω. Όπως είπε και μια πελάτησα, μ' αρέσετε γιατί έχετε, τα κομμάτια σας είναι κλασικά με μια διαστροφή. Διαστροφή, είπε η κοπέλα. Αυτό είναι το λάστιχο αυτοκινήτου που τα ελαττωματικά που δεν χρησιμοποιούνται στην παραγωγή. Εμείς ταξιδεύουμε αρκετά με μηχανή το καλοκαίρι και πάντα παίρνει χιλιάδες πράγματα και της λέω βγάλε, δεν χωράμε. Ναι, καλά. Περιβολές. Βγάλε πράγματα, δεν χωράμε. Οπότε πάντα έλεγε, ξεκίνησαμε για 5 μέρες και 3 ζευγάρια παπούτσια. Πού πας, Χριστιανή μου, με 3 ζευγάρια παπούτσια? Μου λέει λοιπόν μια μέρα, έχω την ιδέα να δημιουργήσω ένα σανδάλι το οποίο θα μεταμορφώνεται. Δηλαδή θα μπορείς με ανταλλακτικά να τα κουμπώνεις πάνω και έτσι θα μπορούσα να πηγαίνω διακοπές και να παίρνω πάρα πολλά πράγματα μαζί μου. Οι περιορισμοί ήταν άπειροι γιατί θέλαμε να είναι οικολογικό. Έτσι. Δεν θέλαμε να είναι από ζωικό δέρμα. Δεν θέλαμε να είναι πλαστικό. Θέλαμε να είναι απαυτικό, ανατομικό. Θέλαμε να είναι και ένα fashion statement. Οπότε υλικά τα βασικά που χρησιμοποιούμε είναι αυτό το λάστιχο αυτοκινήτου, τα οποία είναι ελαττωματικά, δηλαδή δεν μπορούν να χρησιμοποιηθούν στην παραγωγή αυτοκινήτου, αλλά θα πετιόντουσαν. Και το από πάνω μέρος είναι σαμπρέλες από μοτοσυκλέτες, οι οποίες είναι upcycling, το λεγόμενο upcycling, είναι ανακυκλωμένες, αλλά που γίνονται κάτι ανώτερο. Ρετάλια από υφάσματα, από τις συλλογές μας, ό,τι κομμάτια μένουν που δεν μπορεί κανείς να τα χρησιμοποιήσει πουθενά, δεν κόβονται αυτά τα πολύ μικρά κομμάτια. Αυτά τα κομμάτια εμείς μπορούμε να τα πάρουμε και να τα βάλουμε πάνω από το σανδάλι. Το οποίο μπορεί να φορεθεί και σαν από αυτή την πλευρά και έτσι δηλαδή με την πλάτη έξω και καλό και έτσι μπορεί να φορεθεί με ένα μπουστάκι από μέσα ή ένα πουκάμισο να βγαίνει. Όταν ξεκινήσαμε, ναι, η αλήθεια είναι ότι δεν είχαμε ιδέα που μπλέκαμε. Ναι, ισχύει. Είναι δύσκολο, πολύ δύσκολο. Θέλει να αφιερώσεις, θέλει πάρα πολύ δουλειά, πάρα πολύ χρόνο. Να πω ότι η ηθική μόδα στο μυαλό μας έχει 3 πόδια. Το ένα έχει να κάνει με τους ανθρώπους, το άλλο έχει να κάνει με τα ζώα και το τρίτο με το περιβάλλον. Αν κάποιος δημιουργός αποφασίσει ότι θέλει να βαδίσει και να κάνει βήματα σε αυτό το μονοπάτι, έχει απίστευτους περιορισμούς και ο μεγαλύτερος είναι το ύφασμα, γιατί εδώ δεν υπάρχουν επιλογές. Πρέπει να γίνουν προσπάθειες και όλοι, και από την πλευρά του δημιουργού αλλά και από την πλευρά του καταναλωτή, να έχουμε στο μυαλό μας αυτό που αγοράζουμε, καταρχήν να φτιάχνεται από ανθρώπους και αμείβονται κανονικά για την εργασία τους και δουλεύουν σε κανονικό, ωραίο περιβάλλον εργασίας. Εννοείται να μην βασίζεται σε παιδική εργασία. Εννοείται να μην περιέχει βασανισμό ζώων. Είμαστε πολύ κατά της γούνας, αλλά δεν χρησιμοποιούμε και φυσικό δέρμα επίσης.
Επίσης, δεν χρησιμοποιούμε και μετάξι. Όσο γίνεται, τα υφάσματα που χρησιμοποιούμε να είναι πρώτον από φυσικές πηγές. Και επίσης, στις τελευταίες συλλογές χρησιμοποιούμε πολύ τένσελ. Αυτό. Και προσπαθούμε να χρησιμοποιούμε συνέχεια καινούργια υλικά, τα οποία είναι πιο οικολογικά. Έτσι. Πρέπει να φύγουμε από όλη τη φιλοσοφία του fast fashion και να πάμε σε ένα slow fashion. Πιο λίγα και καλά. Less is more. Ακριβώς. Γενικά υπάρχει μια θετική ενέργεια. Αυτό είναι μια διάχυτη θετική ενέργεια στο meat market. Αυτό μας αρέσει πάρα πολύ. Αυτό το ξέραμε και από πριν. Αλλά δεν ξέραμε το πόσο εμείς θα κολλήσουμε με όλο αυτό, που τελικά κόλλησε εξαιρετικά καλά. Επίσης έχουμε κάνει φιλίες, έχουμε κάνει φίλους με άλλους που συμμετέχουν. Έρχονται φίλοι και γνωστοί, πελάτισσες που είναι πλέον τακτικές και όλο αυτό εκπέμπει θετική ενέργεια την οποία λαμβάνουμε εμείς συνεχώς. Έχει ωραίες μουσικές να πούμε. Τα ποτάκια μας, περνάμε τέλεια. Υπάρχει κούραση, εντάξει δεν μας αρέσει να κουβαλάμε. Ναι. Υπάρχει κούραση, αλλά είναι μια πολύ όμορφη γλυκιά κούραση. Το meat market. Αν υπήρχε κάποιος να ξεστήνει. Αυτό. Να έφερνες ένα ως για μαγείας να Αν έχω πολλά λεφτά, θα πάρω κάποιον να στείνει και να ξεστήνει. Θα αργήσεις. Θα αργήσει. Εντάξει. Όνειρα είναι, άσε με να τα κάνω. Ωραία.